Έρχομαι για να μην σου αφήσεις. Τρολ. Oh fuck. Probieren. Nee! Der Ulf! Thanks. Έλα τώρα. Sorry, πάω λίγο μπει, μπορεί να μας πάρουν. Όχι, θα μου πάρει στο Αιγύπτο. Den nitkisane. Πάω τώρα. Θα την πάρω. Τώρα. Το Kiesa, κάτι. Δεν την πήγα. Το support. Πρέπει να είναι Baron. Πάτε λίγο Baron. Πάω λίγο Τι Baron. λένε. Luke. Ωραία, εντάξει, μην πάτε Baron. Όντως, πώς είναι πιο... Ποιος θα κάτσετε. Δεν ξέρω. Πάω λίγο. Να κάτσω εγώ δε. Κάτσε εσύ, ναι. Έκανε ulti ο άλλος, δεν ξέρω για ποιο λόγο όμως. Έκανε ulti για κάποιο λόγο. Έκανε ulti. Ωραία. Με μια και την πήρα. Πότε μπορώ να κάτσω δεν μας πει game. Όχι ρε φίλε, πότε μας το έφαγα. Αστέρι, έλα και εσύ να βασικά όχι κιόλας. Έλα, έρχομαι να κάνω το combo shooting. Ναι, όχι. Ωραία. Σε λίγο. Περίμενε. Όχ, τον χαράμισα δυστυχώς. Άστο. Sorry, να πάω. Πάμε, τους έχουμε και έτσι πάμε. Περίμενε πρώτα. Εδώ πέρα είναι το αντί. Ψόφισε. Φαντάζεσαι να πάρω έτσι και να τον πάω αυτά level. Άστο Κέιλ. Α, εντάξει, είπα. Τι κύριες λέει Κέιλ. Βλάκα πάμε bot. Βλάκα πάμε bot. Γρήγορα. Μπορεί. Βλάκα. Βλάκα θες πως έχουμε στο Rex. Όχι, έπρεπε να το δω ρε φίλε. Πάνε bot. Πάω τώρα. Όχι, όχι, να μην μας το σπάσουν, να μην μας το σπάσουν. Όχι, μας το σπάσαμε. Είναι η Jinx ρε, έχει κλείξει κάλα, έχει καλό σκοτ, δεν λέω. Έλα τώρα, μην θα μας πάρουνε. Μην μας πάρουνε. Λέκα το σκορ είναι 23-50 νικά μου. Ωχ, μου. Μας πήραν πάλι. Το game το χάσαμε, δεν Κρατήστε γίνεται. το, έχει Jinx. Δεν γίνεται να το νικήσουμε ρε Γιάννη. Κατάλαβε το. Jinx, ωραία. Πέθανες. Ναι.